Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Βέβαια, δεν είναι εδώ ο Υπουργός, αλλά φαντάζομαι ότι οι υφυπουργοί μπορούν να απαντήσουν. Σήμερα ο προσκύμενος σε εσάς Περιφερειάρχης, ο κ. Φαρμάκης, έχει στείλει μια επιστολή για το αδιέξοδο των οργανισμών εγκύων βελτιώσεων εν ώψη της καλλιεργητικής περίοδου. Και θυμάμαι την δέσμευση του Πρωθυπουργού για αρρύθμιση των χρεών των οργανισμών προς τη ΔΕΗ πριν από ένα μήνα σε συνάντηση με τους αγρότες, και βλέπω τον δικό σας Περιφερειάρχη, ο οποίος σήμερα λέει ότι απειλούνται με λουκέτο και ότι δεν θα ανοίξουν οι βάνες. Όχι, διαβάζω ότι του κύριου Φαρμάκη. Ναι, να τα πείτε στο δικό σας τον Περιφερειάρχη. Έτσι, τώρα, όσον αφορά το θέμα μας. Έχει ενδιαφέρον όμως να μας πείτε αν υλοποιείται η δέσμευση του Πρωθυπουργού. Πάμε τώρα για την ΚΑΠ. Ερωτήματα συνοπτικά για να μην καταχραστώ τον χρόνο. Πρώτον, θέμα προϋπολογισμού. Επειδή υπάρχει μια τάση συνεχούς μείωση του προϋπολογισμού της ΚΑΠ ως ποσοστού του προϋπολογισμού της Ένωσης και επειδή οι ανάγκες των αγροτών αυξάνονται λόγω των κινδύνων και της κλιματικής κρίσης, αλλά και απρόβλεπτων φαινομένων όπως είχαμε στην καταστάση όπως την Ουκρανική κρίση, προτίθεστε να προτείνετε δημιουργία Ευρωπαϊκού Γεωργικού Ταμείου προσαρμογής στις κλιματικές μεταβολές και να ζητήσετε και για την απώλεια εισοδήματος λόγω αυτών των περιπτώσεων να προβλεφθεί ένα ποσό. Δεύτερον, το θέμα της δίκαιης εφαρμογής πράσινης συμφωνίας. Με το δεδομένο ότι δεν μπορούν να έχουν ίδια αντιμετώπιση οι αγρότες των χωρών του Βορρά που έχουν πιο ενεργοβόρες καλλιέργειες με τους αγρότες των χωρών του Νότου. Εσείς θα ζητήσετε πιο δίκαιη εφαρμογή της συμφωνίας και μάλιστα επειδή ζητάτε να αναλάβουν πρόσθετες περιβαλλοντικές δεσμεύσεις τόσο στο επίπεδο το υποχρεωτικό μέσω της περιβαλλοντικής αιρεσιμότητας όσο και στο εθελοντικό επίπεδο μέσω οικολογικών σχημάτων και γεωργοπεριβαλλοντικών δράσεων. Κάτι όμως που ξέρετε πολύ καλά ότι συνεπάγεται πολύ μεγαλύτερο κόστος. Θα διεκδικήσετε αυξημένες ενισχύσεις για την εφαρμογή της Πράσινης Συμφωνίας. Άμεσες ενισχύσεις. Με δεδομένο ότι σήμερα δεν πριμοδοτείται η παραγωγική δυναμικότητα και η βιωσιμότητα των εκμεταλλεύσεων, αλλά το μέγεθος των γεωργικών εκτάσεων. Θα διεκδικήσετε ένα πιο δίκαιο καθεστώς για τους Έλληνες αγρότες. Και όσον αφορά το ζήτημα της προστασίας αγροτικής παραγωγής έναντι του αθέμητου ανταγωνισμού από τρίτες χώρες, νομίζω ότι είναι εξόχως σημαντικό, όχι μόνο για τους αγρότες, αλλά και τους καταναλωτές. Θα διεκδικήσετε αυστηροποίηση ελέγχων στα σημεία εσόδου, αναθεώρηση συμφωνιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τρίτες χώρες, γιατί αυτό αφορά όχι μόνο τους αγρότες, αφορά και τους καταναλωτές, και το λέω γιατί τα προϊόντα που παράγονται εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχουν τις ίδιες προδιαγραφές ποιότητας και υγιεινής από τη μία, έχουν όμως πολύ πιο ανταγωνιστικές τιμές από την άλλη. Άρα όλα αυτά νομίζω πρέπει να είναι στο πλαίσιο των διεκδικήσεων. Τώρα, όσον αφορά την εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής σε εθνικό επίπεδο, ανασυγκρότησε ο ΠΚΠ. Ο Υπουργός πριν μίλησε για έλλειψη συντονισμού, αλλά δεν μας απάντησε αν αυτή η έλλειψη συντονισμού μεταξύ της κυβέρνησής σας σε βάθος πενταετίας και το ΠΚΠ έχει λυθεί. Άρα, ανασυγκρότησε ο ΠΚΠ με ουσιαστικές εγγυήσεις για αποτελεσματικότητα, διαφάνεια και ταχύτερη ανταπόκρισή του, επαρκή στελέχος υπηρεσιών που εμπλέκονται στην υλοποίηση της ΚΑΠ, καθώς και ελεγκτικών μηχανισμών προστασίας παραγωγών, διασφάλιση προσβασιμότητας παραγωγών στο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Δεν υπάρχει δυνατότητα ρευστότητας και δανείων στους ανθρώπους του πρωτογενούς τομέα και βεβαίως θεσμοθέτηση μονίμων εθνικών μέτρων όπως επιστροφή του ειδικού φόρου στο αγροτικό πετρέλαιο με προτεραιότητα τη στήριξη κτηνοτροφίας, μείωση κόστους ενέργειας και γεωργικών εφοδίων, ενθάρρυνση εισόδου νέων στη γεωργική δραστηριότητα με ταυτόχρονη οργάνωσή τους σε συλλογικά σχήματα και ουσιαστική αναβάθμιση συστήματος παροχής υπηρεσιών εκπαίδευσης, κατάρτισης και συμβουλευτικής υποστήριξης παραγωγών για την προώθηση της γνώσης και καινοτομίας του πρωτογενούς τομέα. Κύριε Υπουργέ, για να μιλάμε καθαρά όχι μόνο μεταξύ μας, αλλά και με τους αγρότες οι οποίοι μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, είναι δεδομένο ότι είναι άλλο πράγμα η κοινή αγροτική πολιτική, για την οποία η ευθύνη σας προσδιορίζεται σε ό,τι σχέση με τη διαπραγμάτευση που κάνατε ή θα κάνετε, και είναι άλλο το εθνικό σχέδιο της κυβέρνησης για την εφαρμογή της κοινής αγροτικής πολιτικής, για το οποίο έχετε την πλήρη και αποκλειστική ευθύνη. Και γι' αυτό ακριβώς εμείς σας ζητούμε κάποιες από τις προτάσεις μας να τις εντάξετε στη φαρέτρα των δικών σας προτάσεων στο
περίοδος διαπραγμάτευσης, ταυτόχρονα όμως και στο επίπεδο της υλοποίησης όσον αφορά τη λειτουργία του ΠΚΠ αλλά και των άλλων ελεκτρικών μηχανισμών, θεωρούμε ότι όλη σας η αδράνεια και η αστοχία μέχρι σήμερα που κόστισε στους Έλληνες παραγωγούς θα πρέπει πολύ γρήγορα να θεραπευτεί. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε.